Πρέπει να έρθω στο σχολείο. Όχι, απλά κάνω. Απλά είμαι έτοιμη να φύγω και ναι. Καλημέρες. Φεύγουμε. Μπορεί για να το κάνω voiceover αυτό, γιατί τι ωραία φωνή που έχω. Πρωί-πρωί. Δεν είναι πρωί-πρωί, είναι 8 και 20 ξέρω εγώ. Αλλά ναι. Φεύγουμε, κάπου πάμε. Σαν κλασική Εύα, ξέχασα το μπουφάν μου. Ξανανέβηκα πάνω, ξανακατεβαίνω. Δεν κάνει το κακό. Πάμε ταξιδάκι. Είμαστε στα κτέλ. Αλλά δεν είμαι μόνη μου. Ναι. Αν είναι καλά, θα το κάνω. Λίγο φως. Προσπαθούμε να παίξουμε ένα παιχνίδι, να ακούσουμε μουσική, κάτι τέλος πάντων. Και θα σας δείξω πόσους αντάπτερες έχει το κινητό για να συνδεθεί. Ωραίος φωτισμός. Πολύ ωραίος. Πολύ ωραίος. Ένα, δύο, τρία. Αυτά. Εδώ απλά μου φαίνεται πάρα πολύ ωραίο το πώς φαίνεται με τα βουνά, τα δέντρα και όλα αυτά. Οπότε τράβηξα ένα μεγάλο πλάνο. Εδώ λέμε με την Ιωάννα να γυρίσουμε με, πώς λέγεται, με αεροπλάνο. Και κοιτάμε το πιο φθηνό. Μόνο 39 ώρες. Ωραίος. Δύο στάσεις πού? Πάλι λίγο να δούμε πού είναι. Τι είναι αυτό που Αβιέννη? Έλα, θα πούμε και στάση Βιέννη. Χαρά. Ωραίος. Κλείνει. Αυτή τη δουλειά θα έχουμε τώρα. Στάση, η Ιωάννα κοιμήθηκε, εγώ όχι. Όχι, καθόλου. Προσπάθησα λίγο, αλλά δεν τα κατάφερα. Τέλος πάντων, είμαστε εδώ στα μανιτάρια στη στάση και τα λέμε μετά. Καφεδίνη. Καφεδίνη και κέικ. Κέικ από μαμά Ιωάννας. Κορυφαίνια. Άφησέ με! Άφησέ με! Πληρώσαμε 6,5 ευρώ! Αυτό το κολλησιτήριο. Δεν έχει πλάκα. Γιατί δεν είμαστε στο ίδιο ύψος και έχει πολύ πλάκα. Είσαι πολύ πιο ψηλή από μένα, τι εννοείς? Τέλειο. Πάμε στο πλοίο μας. Λα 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 λα. Ωραία, θα γκρεμίσαμε. Ωραία. Νομίζω δεν υπάρχει φορά που να έχω έρθει Κέρκυρα και να μην βγάλω αυτό το κλασικό πλάνο με το φρούριο και με την παλιά πόλη που έρχεται κάπου εδώ. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Σχεδόν. Είμαστε σχεδόν στην Κέρκυρα. Μόλις πατήσουμε το πόδι μας, θα σας ενημερώσουμε. Εννοείται και βγάζουμε πλάνα εδώ. Εννοείται και. Δεν ξέρω. Ο μας λέει και thank you. Και εκεί. Ναι. Άρα ναι, εκείνο το πράγμα που είδατε. Καθίστε λίγο στραβή η κάμερα. Φάγαμε, έχω ένα σπίτι εδώ, σας λέει hi Σπύρος, hi. Σπύρος, Κέρκυρα, Σπύρος, χαχα, μόνη μου. Και είμαστε τώρα εδώ και αράζουμε και μετά θα πάμε κέντρο. Συνιαρισμένες, λίγο βαμμένες, καλοντημένες και έτοιμες για τρέλες στην Κέρκυρα. Καμία επαφή, απλά για βόλτα στο κέντρο. Θα δείτε που θα πάμε. Θα πάμε σε κάτι τέλειο. Ένα τέλειο μαγαζί βασικά και στην πόλη που είναι από μόνη της τέλεια. Λευτής! Βγάζει έτσι πίτσι. Περίμενε. Όχι, κάτσε και μετά. Κάπως πιο έτσι. Χριστιανά. Μην βγάζει να απαλλάξεις τη φωτογραφία. Εντάξει, συγγνώμη. Καλά, αυτό το πλάνο με τα χελιδόνια εκεί στο βάθος με ξετρελαίνει. Εδώ λίγη παλιά πόλη, το μικρό καφέ και άλλη παλιά πόλη. Βλαχοπούλα είμαι. Καθίσαμε εδώ σε ένα πολύ ωραίο καφέ, έτσι λίγο μόνοι μας είμαστε σχεδόν. Αλλά δεν πειράζει, είναι πολύ ωραίο. Και μετά θα πάμε για ποτό. Αλλού. Πιο ωραία. Πολύ πιο ωραία μετά. Με θέα. Και έχουμε έρθει για να φάμε, όπως καταλαβαίνετε. Πανίνι είναι αυτό. Με λαχανικά και αυγό. Για ένα ποτό στην Τερέσα, πολύ ωραίο ήταν. Και τώρα αυτό, θα πάμε το πράγμα αυτό. Δεν ακούστηκε. Είπα ότι πήγαμε για ένα ποτό στην Τερέσα και τώρα γυρίσαμε σπίτι. Η Ιωάννα είναι μέσα στο μπάνι και είναι μπανάκι. Και εγώ την περιμένω. Και αυτό το σπίτι δεν θα το πάμε πολύ καλά με αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων, το γνωρίζουμε προς το παρόν. Λάθος φωτισμός. Καλύτερα. Και αυτά. Καλημέρες από Κέρκυρα, δεύτερη μέρα εδώ στο νησί. Μαδάω εγώ τρίες. Μισό λεπτό, δώστε μου. Είμαστε εδώ στη Σοφίτα, περνάμε πολύ ωραία και τώρα ετοιμαζόμαστε σιγά σιγά
για να πάμε στο κέντρο, να κάνουμε διάφορα πραγματάκια, πραγματσούλια. Θα δείτε στη συνέχεια και θα δείτε και το outfit μετά. Πρέπει. Είμαστε εδώ. Τα καλά! Ναι. Εντάξει. Είμαστε εδώ. Πάμε για λεωφοριάκι με τα ψηλά μας, τα πολλά. Και αυτό, θα δείτε κάτι πολύ ωραίο σήμερα. Κάτι πολύ καλό. Ιωάννα. Ναι, δεν ξέρω. Ήρθαμε καθίσαμε σε ένα μαγαζί. Περίμενε, που λέγεται Φαβέλα. Θα σας δείξω τι θα φάμε. Είναι τρομερό. Και μισό λεπτό. Η Άννα πίνει αυτό το καφεδίνι. Και αυτό το υπέροχο πράγμα για την απόδειξη. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Εδώ βλέπετε τα pancakes μας, τρομερά, με κοτόπουλο και με γαλοπούλα, καφές και ναι. Λοιπόν, τώρα θα κάνουμε ένα outfit check. Προχωρούμε στο μπροστά. Το μοντέλο. Να το. Δεν είναι τέλειο, είναι πάρα πολύ ωραίο. Κούκλα. Outfit check. Ίσια πλάτη. Τώρα θα... Φάγαμε τεζάρα με σε κάποια φάση που είναι έτσι. Αλλά εντάξει. Επιβεβαιώνω. Ναι, αλλά... εντάξει. Ναι, και τώρα πάμε κάπου βόλτα. Δεν ξέρω πού. Αλλά στη Γαρίτσα μάλλον. Γαρίτσα. 36 λεπτά με τα πόδια από εδώ που είμαστε. Αλλά ναι, θα σας δείξω τώρα τη θέα. Αυτή είναι η θέα που έχω. Το μέρος, το τοπίο. Αυτό είναι το βενετσιάνικο πηγάδι και έχει ένα εστιατόριο που λέγεται Βενετσιάνικο πηγάδι. Μαγεία. Μα τι ωραία. Κάνε focus. Μα τι ωραία που είναι εδώ. Γαρίτσα. Πες κάτι, Άννα. Να μου μιλήσω από πίσω. Το βγάλουμε και από μπροστά. Μάλλον δεν είναι ωραίο πλάνο αυτό, αλλά δεν πειράζει. Μετά από μια σιέστα μιας ώρας, που δεν ήταν ακριβώς σιέστα γιατί δεν κοιμήθηκα κανονικά, ήταν λίγο ύπνος ξύπνιος, η Άννα δεν κοιμήθηκε πονηρή, θα πάμε μια βόλτα πάλι στο κέντρο ή στο κανόνι. Θα δείξει, θα φανεί. Το κραγιονάκι μας θα το κάνουμε πιο formal, το look, μόνιμο το ζω. Και περιμένουμε την Ιωάννα να βαφτεί και αυτή λίγο και μετά φεύγουμε. Εδώ με τα κόκκινα κραγιόν. Α, εσύ το έβγαλες, ξέχασα. Ντεμή, αυτό. Εδώ βλέπουμε έναν υπέροχο ουρανό. Συνεχίζουμε και το βλέπουμε. Ναι. Είμαστε εδώ, στα σκοτάδια, με την Ιωάννα και είμαστε στο ημαμπάρι, θα σας δείξω τη θέα από πίσω, από μπροστά δηλαδή, μισό λεπτό. Τυφλώνησε λίγο, είναι σαν πισίνα εδώ που λέει και η Ιωάννα. Είναι κατά... Θα πάω και πιο μπροστά να σας το δείξω, αλλά ναι, είναι αυτό. Τι είναι η θέα αυτό, το πράγμα. Α, εδώ είμαστε, φοβερό. Εγώ ενθουσιάζομαι πάρα πολύ από αυτή τη θέα. Είναι έτσι εδώ. Φίλε, για μπάνιο, 100%. Έχω κάνει εδώ μπάνιο, αλλά ναι. Το ποτάκι μας, ο φωτισμός είναι αισχρός, I know. Αλλά ήπιαμε το ποτάκι μας. Και πάμε σιγά σιγά προς την πόλη για να πιούμε το δεύτερο ποτάκι μας. Έξαλα πράγματα σήμερα. Φυσικά ήρθαμε στο πικάντικο, γιατί χωρίς πικάντικο δεν γίνεται. Να ξεμπιήσουμε το κακό, γιατί την προηγούμενη φορά τα έβγαλα το πικάντικο. Η κάμερα τι έχει πάρει. Εδώ, θαύμα, έχει αυτή την κυριακή σάλτσα. Είναι ό,τι καλύτερο. Δεν φαίνεται τίποτα, αλλά πήρα ένα κοκτέιλ, γιατί προσέχουμε, το οποίο έχει ανανά, φράουλα και μπανάνα. Είναι τέλειο. Είμαστε στο κλαμπ, χαμός, Η κάμερα, ό,τι πιο θολό, ό,τι πιο σκοτεινό. Χαμός, 12 και 20. Τώρα γυρνάμε, πάμε να οδηγήσουμε, εγώ θα οδηγήσω. Things that are not gonna happen, βολ, δεν ξέρω τι, τέλος πάντων. Έλα στο χώρο. Ναι, και πάμε σπίτι σιγά σιγά και αύριο θα πάμε στο εξωτικό St. George. Κάθε μέρα το πρωί είμαι σαπρισμένο μωρό για κάποιον λόγο. Για κάποιον λόγο, επειδή κοιμάμαι ώρες, κάποιες ώρες, 8, 7, 6, κάτι τέτοιο. Και ξυπνάω και είμαι έτσι. Τέλος πάντων, μην δίνετε σημασία σε αυτό. Ξυπνήσαμε τώρα 9 η ώρα. Θα πάμε Αγιώργη. Θα σας δείξω κάτι πλάνο από το κοριό. Και θα δούμε και τη γιαγιά. Για να πάμε. Και αυτά. This girl dinner. Δεν σταματάω, αλλά ναι. Πήγαμε να πάρουμε ένα καφεδίνι. Ωραίο καφεδίνι από Coffee Experience. Ζούμε το Coffee Experience τώρα. A Coffee Addict. Coffee Experience. Και τώρα πάμε
σιγά σιγά προς το σπίτι για να πάμε. Μπλέχτηκα με τα φυτά. Για να πάμε προς τον Αγιώργη. Στη πισίνα! Φτάσαμε στο κορμιό. Γεια σου. Να τι κάνεις, γεια. Τέρας. Γιατί είναι σύλληψη κι άλλη που βλέπεις τη διώχνη. Είμαστε εδώ στο St. George με η Ιωάννα. Και πάμε σε ένα καφέ πολύ ωραίο. Και μετά θα πάμε για μπάνιο και θα κάνουμε διάφορα. Άντε για τώρα. Υπέροχο καφέ, θα σας δείξω πλανάκια γιατί είναι πάρα πολύ όμορφο. Το έχω κοσμέτς. Δεν θέλω να το βάλω αυτό το πλάνο. Το τσαγάκι μας. Θέλαμε χυμό, δεν είχε χυμό. Θέλαμε τσαϊρδάκινο, δεν είχε τσαϊρδάκινο. Τελικά πήραμε πράσινο τσάι χωρίς ζάχαρη. Τώρα βλέπουμε λίγο το μαγαζί που έχει ένα τέλειο πράγμα με ζωγραφική και ακόμα λίγο μαγαζί και αυτό. Είναι το καμπαναριό και αυτός είναι ο Άγιος Γεώργιος. Πάμε να το δούμε μαζί. Δεν θα μπούμε μέσα προφανώς, γιατί είναι κλειστά βασικά, άρα θα μπαίνουμε. Αλλά ναι, αυτό το πράγμα. Λοιπόν, αυτό το φαγητό της γιαγιάς, ντοματοσαλάτα, βλήτα, μπιφτέκια, φέτα, μελιτζάνα, πώς λέγεται, η μαμ, είναι τέλειο. Και συνεχίζουμε με τα πλάνα του φαγητού. Γιατί δεν χορταίνουμε ποτέ. Δεν βλέπω τίποτα. Φάγαμε και τώρα πάμε σιγά σιγά για μπανάκι. Στην αγαπημένη σας παραλία, την έχετε ξαναδεί. Εσύ, real fans, την έχετε ξαναδεί. Αλλά θα την ξαναδείτε. Αυτά. Ρεβεντής Ιωάννα. Απλά αυτό. Επόμενη φορά είχαμε έτσι Αύγουστο, οπότε τώρα έχει πολύ πιο πολύ κύμα και αέρα σε σχέση με τον Αύγουστο, αλλά εντάξει. Πάρα πολύ ωραία. Να, φυσάει, δείτε το μαλλί όπως φάει. Στον αέρα είναι. Σε αρκετά, πάμε να κάνουμε ένα taste test. Taste test, τι κάνουμε. Δροσερή. Αρκετά δροσερή θα έλεγε κανείς. Αλλά θα μπούμε τώρα, δεν έχει τέτοια. Βλέπετε πόσο ανακατεμένη και τέτοιο είναι. Είναι full, όχι δεν το ποτήξω. Αλλά αυτό. Με το μανάκι μας και ήρθαμε εδώ στο Αλμύρα, θα σας δείξω πλάνα μετά. Είναι πάρα πολύ ωραίο και θα πιούμε ένα κοκτέιλάκι. Wild thought και section a bit. Να a bit. Αυτά. Αδιαφορείς. Αδιαφορείς ρε. Το κοκτέιλάκι μας και τώρα είμαστε εδώ. Φοβερό. Πού είσαι Μαρή? Γεια. Παταράκι και μετά τσουπ. Εντάξει, καλά, τέλειο. Ράπιτα γιαγιάς, κορυφή. Στο κλασικό μας sunset μαγαζί. Οι συνεχίζουν... τέλειο, και οι Λιώδες συνεχίζουν την επιδρομή στο φαγητό. Και θα φάμε κάτι special. Ναι. Τι θα φάμε, Άννα? Σνουρί. Εδώ θα πάει έκπληξη. Πες έκπληξη. Είμαστε λόκο με το φαΐ. Πήγαινε αυτό. Βλέπετε πόσο λαχταριστά είναι τα νούμερα. Αυτό είναι απλά ρεγμένο. Ναι, θα ανάψω λίγο φως. Είδετε. Είναι λαχταριστά και είναι πιο γνήσια από αυτό που τράω στη Θεσσαλονίκη κάπως. Είναι πιο original. Κάναμε ένα ντουζάκι, το μαλλί αφάνα. Και θα κάνουμε ένα αργυλέ στη Σοφίτα. Γιατί αν έχει όρεξη ένα αργυλά. Τίποτα. Εδώ, ναργιλές. Έχουμε βάλει εξαιρετικά τη γεύση. Τρομερό μοίρασμα της γεύσης. Αν ξέρεις εδώ που λίγο ξεφύγει. Ναι. Και εδώ ψήνονται. Εσύ είμαστε. Κάνουμε ναργιλέ. Πόσο καλή ποσότητα νερό βάλαμε. Εδώ βλέπετε το πανεταιρία, ένα φούρνο. Συμφωνημένες, πανεταιρία, μια σκεπαστή. Θα βάλουμε και κάτι ακόμα. Πρώτη μας καφεδούμπα εδώ. Είναι πολύ ωραίο το δικό σου. Μου φαίνεται πολύ ωραίο. Αλλά μετά αυτό δυσκολεύει την κατάσταση. Ας μην επεκταθώ. Στις δουλειές μας τα βγάλει ήλιος. Και τώρα πήραμε άλλο ένα πανεταιρία.
cinnamon roll. Τρομερό. Γενικά στις διακοπές αυτές απλά φάγαμε, δεν κάνουμε κάτι άλλο. Τρώγαμε. Αλλά εντάξει. Με την Ιωάννα. Τα πιάνει φου. Τι ήταν αυτό? Πάμε στο λιμάνι και πάμε προς το πλοίο. Το μαλλί μου είναι σε σωστή κατάσταση, το ξέρω, αλλά δεν πειράζει. Δεν είχα το χρόνο να κάνω μπάνιο, είχαμε άλλες υποχρεώσεις, είχαμε να κάνουμε ένα αργυλέ. Οπότε τώρα πάμε στο πλοίο, στη Μανικράτη και αυτά. Γκρινιάζει ξάδερφε. Ο ξάδερφος γκρινιάζει για τη χείλη. Τι να έχει δηλαδή? Τι ήθελες να έχεις πια? Ναι. Και πάντα όταν φεύγουμε από την Κέρκυρα βγάζουμε αυτό το πλάνο με την παλιά πόλη, τα μουράγια συγκεκριμένα, και απολαύστε. Κουρασμένο νιώθω καλιά με το φάγγελο. Πολύ κοντινό πλάνο. Εδώ βλέπουμε το πλοίο, τη θέα από το πλοίο, λίγο σκοτεινός ο καιρός. Και εδώ ένα σκοτεινό πλάνο και εδώ ένα ακόμη πιο σκοτεινό πλάνο, με ομίχλη, creepy. Δείτε πώς είμαι, Παναγία μου σώσε. Είναι το καφεδίνι μου, φάγαμε το αρτίσιμο, θέλω κάτι άλλο, ναι, και τώρα είμαστε εδώ. Ναι, και περιμένουμε να φύγουμε για να πάμε στη Θεσσαλονίκη. Αγαπητοί φανς, γυρίσαμε, είναι η επόμενη μέρα, κάναμε μπανάκι, σινιαριστήκαμε, φτιαχτήκαμε και αυτό, νομίζω το vlog δεν έφτασε στο τέλος του. Ευχαριστώ αν το είδατε μέχρι εδώ και stay tuned για τα επόμενα.